Στο πρώτο μέρος κάναμε μία προετοιμασία, στην οποία εντοπίσαμε δύο φωτογραφίες της οικογένειας του πυροσβεστικού συγκροτήματος από τα φυλάδια και αποθηκεύσαμε τις διευθύνσεις των φυλαδίων αυτών. Στο μέρος 2 ξεκινάμε να χτίζουμε αυτή τη βιβλιοθήκη. Έχουμε ανοίξει το πρόγραμμα και πηγαίνουμε άνοιγμα των βιβλιοθηκών. Επιλέγουμε καρτέλα εξοπλισμός BIM. Ανοίγουμε τον κόμβο του δέντρου πυροσβεστικά συγκροτήματα. Κάνουμε δεξί κλικ στον εξοπλισμό μου και προσθήκη εμπορικού σήματος. Στο εμπορικό σήμα εισάγουμε το όνομα της εταιρείας. Κάνουμε δεξί κλικ στο όνομα της εταιρείας και προσθέτουμε είτε νέα σειρά είτε νέα οικογένεια. Στη νέα σειρά θα μπορούσαμε να έχουμε πολλές οικογένειες. Θα βάλουμε νέα οικογένεια απευθείας για λόγους απλότητας του παραδείγματος. Θέτουμε όνομα οικογένειας RN-EN. Δηλαδή το όνομα του πυροσβεστικού συγκροτήματος όπως είναι στα φυλάδια που έχουμε κατεβάσει. Στο σημείο αυτό πρέπει να τονίσουμε ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε και να βάλουμε νέες οικογένειες μόνο στον κόμβο εξοπλισμός μου, ενώ στον κόμβο T-Soft οι οικογένειες είναι κλειδωμένες. Μπορούμε βέβαια να κάνουμε αντιγραφή κάποιας οικογένειας από τον κόμβο T-Soft και να την επικολλήσουμε στον εξοπλισμό μου. Στη συνέχεια είμαστε ελεύθεροι να επεξεργαστούμε την αντιγραμμένη οικογένεια όπως θέλουμε. Επιστρέψαμε στην οικογένεια που δημιουργήσαμε, την έχουμε επιλέξει και βλέπουμε δεξιά ένα πλέγμα ιδιοτήτων της οικογένειας. Ξεκινάμε να συμπληρώνουμε ένα-ένα τα πεδία του πλέγματος. Μπορούμε να βάλουμε την ιστοσελίδα που έχουμε κατεβάσει το φυλάδιο από το αρχείο κειμένου που είχαμε αποθηκεύσει τις διευθύνσεις, οπότε κάνουμε αντιγραφή και επικόλληση. Εάν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε το λογότυπο της εταιρείας, στη συνέχεια εισάγουμε την πηγή ενέργειας της κύριας και της ευδερδικής αντλίας. Μπορούμε να τροποποιήσουμε την οικογένεια του προϊόντος και να βάλουμε και κάποια αγγλική ονομασία. Μπορούμε να προσθέσουμε σημειώσεις που περιγράφουν την οικογένεια, οι οποίες θα φαίνονται στην εκτύπωση. Η πηγή των σημειώσεων αυτών μπορεί να είναι το φυλάδιο ή κάποια περιγραφή στην ιστοσελίδα της εταιρείας. Στη συνέχεια εισάγουμε την εικόνα της οικογένειας και το σχέδιο διαστάσεων. Εάν ο εξοπλισμός πληρεί και κάποια άλλα πρότυπα, μπορούμε να τα προσθέσουμε στα πρότυπα. Στο κάτω μέρος του πλέγματος, όταν επιλέγουμε κάποια γραμμή, εμφανίζεται μία μικρή βοήθεια. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε το όνομά μας και την ημερομηνία δημιουργίας του μοντέλου. Εάν υπάρχει αντλία τζόκι, επιλέγουμε ναι. Η παροχή των πυροσβεστικών αντλιών μετράται σε κυβικά ανά ώρα και το μανομετρικό τους σε μέτρα υδάτινης στήλης. Οπότε πηγαίνουμε στην καρτέλα μονάδες και προσέχουμε η παροχή του νερού να είναι σε κυβικά ανά ώρα και η πτώση πίεσης σε μέτρα στήλης ύδατος. Θα προσθέσουμε το πρώτο μοντέλο του φυλαδίου. Βρισκόμαστε στην καρτέλα εξοπλισμός BIM, στην οικογένεια που δουλεύουμε. Κάνουμε διπλό κλικ στο κελί όνομα μοντέλου. Ως όνομα ορίζουμε
το όνομα της οικογένειας RFEN και μετά το όνομα του μοντέλου 40201. Εάν το φυλάδιο έχει αριθμό καταλόγου, τον εισάγουμε. Στην προκειμένη περίπτωση δεν υπάρχει. Από το αρχείο κειμένου αντιγράφουμε τη διεύθυνση του φυλαδίου. Και με διπλό κλικ το εισάγουμε στο φύλλο δεδομένων. Στη συνέχεια προσθέτουμε τα υπόλοιπα στοιχεία, όπως διάμετρος πτερωτής που είναι 180, ισχύς αντλίας 7,5 kW, οι ήπιοι συμπληρώνονται αυτόματα εφόσον έχουμε βάλει 7,5 kW, διάμετρος αναρρόφησης είναι Φ65, διάμετρος ηλέκτρικη κατάθλιψης είναι Φ100 και αν το φυλάδιο μας δίνει και αυτές εδώ τις διαστάσεις που φαίνονται στο σχέδιο διαστάσεων καθώς και το βάρος, τα συμπληρώνουμε με τη σειρά. Τα αφήνουμε μηδενικά γιατί δεν έχουμε κάποιες πληροφορίες στο φυλάδιο. Στο κάτω μέρος μπορούμε να πατήσουμε την καρτέλα σχετική σύνδεσμη. Σε αυτή την περιοχή μπορούμε να εισάγουμε συνδέσμους που σχετίζονται με αυτό το πυροσβεστικό συγκρότημα. Για παράδειγμα από τη σελίδα της εταιρείας, αντιγραφή, προσθήκη νέο URL και επικόλληση. Η γλώσσα είναι στα ελληνικά. Εταιρεία ροή και πατάμε OK. Αν αλλάξουμε γνώμη και θέλουμε να το επεξεργαστούμε, πατάμε το μολυβάκι και κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε. Το τελευταίο βήμα είναι να πάμε στη καρτέλα χαρακτηριστικές αντλίας. Αρχικά θα ορίσουμε τους άξονες Χ-Ψ που είναι η παροχή της αντλίας σε σχέση με το μανομετρικό ύψος και οι δύο άξονες ξεκινάνε από το 0. Γιατί η μεν παροχή στο φυλάδιο βλέπουμε ότι φτάνει έως 40 κυβικά ανά ώρα. Βήμα θα βάλουμε 5. Στον άξονα μανομετρικών υψών, για να καλύψουμε το μέγιστο μανομετρικό ύψος που είναι 42, θα βάλουμε 50 και βήμα 5. Για να ορίσουμε την καμπύλη της αντλίας θα πρέπει να βάλουμε 3 μονοσημεία. Η καμπύλη της αντλίας είναι μία παραβολή, οπότε με 3 σημεία ορίζεται πλήρως. Θα επιλέξω το πρώτο, το τρίτο και το τέταρτο σημείο. Επιλέγω το πρώτο, το τρίτο και το τέταρτο σημείο. Οπότε έχω βάλει Q1, 10 κυβικά ανά ώρα, 30 κυβικά ανά ώρα στο δεύτερο σημείο και 40 κυβικά στο τρίτο. Και αντίστοιχα τα μανομετρικά είναι 42, 37 και 32. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε για τα υπόλοιπα μοντέλα της οικογένειας.